Για να μάθουμε λοιπόν περισσότερα πράγματα για αυτή την 20ετία 1940-1960 και μετά να κάνουμε όλες τις άλλες δραστηριότητες που έχουμε προγραμματίσει, καλέσαμε σήμερα δύο υπέροχες γιαγιάδες. Την κυρία Ειρήνη που μας έχει ξανάρθει πάρα πολλές φορές και μάλιστα έχουμε κάνει και κόμιξ μαζί. Δεν ακούω χειροκρότημα για την κυρία. Και την κυρία Τασούλα που μας γνωρίζει για πρώτη φορά, χειροκρότημα. Και πιστεύω ότι από τις προσωπικές τους αφηγήσεις, θα μάθουμε περισσότερα πράγματα για εκείνη τη χρονική περίοδο. Βέβαια, περιμέναμε και ένα παππού, αλλά φοβήθηκε τον ανταγωνισμό με τις δύο, γιατί λέει ένας αυτός δύο γιαγιάδες. Δεν γίνεται, καταλάβατε. Δεν θα τα έβγασε πέρα, γι' αυτό αποχώρησε. Λοιπόν, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και μας κάνετε την τιμή. Δίνω το λόγο λοιπόν στην κυρία Τασούλα αρχικά για να μας ξεκινήσει. Μετά τον πόλεμο, γιατί εμείς μέχρι το 45 μάθαμε κάποια πράγματα, τι έγινε με τον βομβαρδισμό και όλα αυτά. Θα κρατήσετε λοιπόν σημειώσεις για να δούμε πώς ήταν η ζωή, πώς ήταν η γειτονιά μας, πώς ζούσαν οι άνθρωποι μετά το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. 40-60, ναι. Ναι, κάνουν 20ετία. Ωραία. Εσείς θα μας μιλήσετε πρώτα, να μας πείτε μερικά πράγματα, πώς ήταν η γειτονιά, πώς ήταν η ζωή, πώς περνούσαν οι άνθρωποι, αν είχαν φαγητό, αν τους μετά τον πόλεμο. Και θα σας λέω κι εγώ για να διευκολύνω. Λοιπόν, μετά το 45-46 που τελειώσαμε τα πάντα, εμείς κατεβήκαμε από την Αθήνα γιατί φοβηθήκαμε να μείνουμε στον Πειραιά στον πόλεμο και αναβήκαμε στην Αθήνα. Και το 1948 κατεβήκαμε στον Πειραιά. Βέβαια, στην αρχή ήμασταν λιγάκι φοβισμένοι, γιατί ακόμα δεν μας είχε φύγει ο φόβος του πολέμου για μας τα παιδιά και οι γονείς μας, μέχρι να βρουν δουλειά για να μπορέσουν να μας ζήσουν, ήταν λιγάκι δύσκολα τα χρόνια. Η γειτονιά δεν είχε ούτε άσφαλτο, ούτε τα παιδιά βγαίνανε έξω στο χώμα και παίζανε. Αρχίσανε να γράφονται στα σχολεία για να πάνε, γιατί με τον πόλεμο είχαν σταματήσει τα σχολεία. Και άρχισαν οι γονείς μας να δημιουργούν τη ζωή από την αρχή. Υπήρχαν αυτοκίνητα καθόλου, κυκλοφορούσαν στους δρόμους? Όχι, εμείς εκεί στην Καλύπολη δεν είχαμε ούτε άσφαλτο ούτε αυτοκίνητα περνούσαν. Γιατί δεν ήταν κομματόδρομος. Αργότερα, κατά το 50, έγινε η πρώτη άσφαλτος που άρχιζε από την Αγία Παρασκευή και κατέβαινε μέχρι κάτω την Πειραϊκή. Τότε, αλλά δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, ούτε τηλέφωνο δεν είχαμε. Παραπηγαίναμε κάτω στην παραλία σε ένα περίπτερο και από εκεί περνούσαμε τηλέφωνο. Τηλεοράσεις και τέτοια βέβαια δεν υπήρχαν. Τέτοια πράγματα, μόνο το ράδιο είχαμε. Εν τω μεταξύ, οι γονείς, οι πατεράδες μάλλον προσπαθούσαν να βρουν δουλειά για να μπορέσουν να ζήσουν την οικογένεια. Εν τω μεταξύ, τα περισσότερα σπίτια είχαν αδειάσει γιατί πουλούσαν τα πράγματα που είχαν για να ζήσουν τα παιδιά τους στον πόλεμο. Και άρα είχαν πουλήσει τα υπάρχοντά τους για να τα βγάλουν πέρα κατά τη διάρκεια του πολέμου. Ναι. Οπότε τα σπίτια ήταν άδεια σχεδόν. Και τότε αρχίσανε να αρχίσουν τα βιβλιαράκια. Στο μπακάλικο με δόσεις, στα εμπορικά με δόσεις. Δηλαδή, σε ό,τι ζητούσαμε να έχει η οικογένεια, πηγαίναμε με τα βιβλιαράκια και τα
Και όταν βρίσκανε δουλειά οι γονείς μας, τότε πηγαίνανε και τα πληρώνανε. Η ζωή εσάς σαν παιδιά που το ζήσατε, Κοιτάξτε, πώς ήταν μετά τον πόλεμο η ζωή ενός παιδιού? Εμείς ήταν μια ζωή που επειδή είχαμε ελευθερωθεί, αρχίσαμε και μας έφευγε ο φόβος. Ο φόβος. Η γειτονιά, τα παιδιά όλα μαζί συγκεντρωνόμαστε εκεί σε κάθε πόρτα και καθόμαστε και παίζαμε. Προσπαθούσαν να προσαρμοστούν. Ναι. Άλλα είχαν παπούτσια και φορούσαν, άλλα δεν είχαν. Οι γονείς μας βγάζαν τις καρέκλες έξω στα πεζοδρόμια και είχαν τις... Μόνη διασκέδαση ήταν. Για να συζητάνε, μόνο έτσι η Και διασκέδαση. εντωμεταξύ πηγαίναμε και εμείς κοντά τους και ακούγαμε διάφορα, δηλαδή λέγανε για τη Σμύρνη τότε, λέγανε για τον πόλεμο, πώς περάσαν και τέτοια. Μετά το 50 αρχίσαμε κάπως διαφορετικά. Ο κόσμος έβρισκε δουλειά και αρχίσαμε μια τακτική έτσι, βέβαια δεν είχαμε αυτά τα πράγματα. Πήγαινε στο μπακάλικο, έπαιρνε ένα πακέτο μακαρόνια, λίγο βούτυρο, λίγο λάδι. Αυτό είναι τις ημέρες. Ναι, όχι δεν ψωνίζαμε έτσι όπως τώρα που ψωνίζουμε. Χίλια δυο πράγματα, ας πούμε. Ναι. Είχαμε ένα ζευγάρι, μας έπαιρναν ένα ζευγάρι παπούτσια το Πάσχα και ένα ζευγάρι παπούτσια τα Χριστούγεννα. Μετά η μητέρα μου, επειδή ήξερε και ράψιμο, μας έραβε Ρούχα. ό,τι έβρισκε. Μεταποιήσεις συνήθως. Όχι, δεν ξέρω μεταποιήσεις. Πιο πολύ. Ναι. Δηλαδή μεταποιούσαν παλιά ρούχα και... Ναι. Τα μεγάλα τα προσαρμόζανε στα παιδιά για να φέρουν μια ισορροπία. Και αρχίσαμε, ύστερα σιγά σιγά πηγαίναμε σχολείο, διαβάζαμε. Το μόνο που ήταν ευχάριστο ότι υπήρχε μεταξύ των παιδιών υπήρχε συνεννόηση. Δηλαδή βγαίναμε έξω, καθόμαστε, συζητάγαμε, άλλες λέγαμε τραγουδάκια, ξέρω εγώ, και περνούσε. Δηλαδή δεν είμαστε απομονωμένα μέσα στα σπίτια μας καθόλου. Το σχολείο μπορείτε να μας πείτε πώς ήταν στο σχολείο, δηλαδή είχατε ένα δάσκαλο, ήτανε... Κοιτάξτε, Πόσοι δάσκαλοι εγώ ήτανε? όταν τελείωσε ο πόλεμος είχα πάει γυμνάσιο. Α, μάλιστα. Η αδελφή μου ήταν στο δημοτικό και ο αδελφός μου ήταν στο δεύτερο γυμνάσιο, στην Βριώνη. Πώς ήταν τότε τα τμήματα, είχατε δηλαδή πολλούς καθηγητές όπως Ναι, είχαμε πολλούς καθηγητές, αλλά ήταν πολύ αγαπητοί οι καθηγητές. Δηλαδή, όταν μπαίναμε μέσα στην τάξη, μας έλεγαν, όχι, σηκωνόμαστε όλοι όρθιοι, μετά μας έλεγε καθίστε. Πριν αρχίσει το μάθημα μας έλεγε κανένα ανέκδοτο έτσι για να έρθουμε σε επικοινωνία μαζί του. Και μετά τώρα λέει σταματήστε και θα αρχίσουμε το μάθημα. Δηλαδή δεν ήταν αυστηροί, ίσως είχαν αλλάξει επειδή... Όχι, καθόλου δεν ήταν αυστηροί. Γιατί τότε δεν υπήρχε μεικτό σχολείο. Ήταν ξεχωριστά κορίτσια, ξεχωριστά αγόρια. Είναι σε ιδιωτικός. Όχι, και στα δημόσια. Στα δημόσια θηλαίω τα πρόλαβα εγώ. Ήταν ξεχωριστά, δεν ήταν μεικτά τα σχολεία. Δεν υπήρχε. Οπότε δεν υπήρχαν και αυστηρότητα. Τα κορίτσια τότε δεν ήταν έξαλα και τέτοια, αφού είχαν μεγαλώσει με περιορισμένο περιβάλλον. Σας άφηναν οι γονείς να βγαίνετε, δηλαδή όπως τώρα τα παιδιά βγαίνατε? Όχι, δεν μας αφήνανε να βγούμε να πάμε σινεμά, να πάμε πουθενά, όχι. Απλώς όπου πηγαίναμε, μας πήγαιναν οι γονείς μας. Όπου πηγαίναμε. Μέχρι ποια ηλικία είχατε συνοδεία των γονείς? Εγώ μέχρι που αρμονιάστηκα. Είχαν τότε οι γονείς μου. Και τα αγόρια το ίδιο. Και τα αγόρια το ίδιο. Τα αγόρια δεν τα αφήνανε. Όχι, ελάχιστοι ήταν εκείνοι που αφήναν τα αγόρια πιο ελεύθερα. Όχι, δεν είχαν. Όταν πια τελειώναν το σχολείο, τότε που άρχισαν τα παιδιά να φεύγουν στη θάλασσα και να ταξιδεύουν,
τότε άρχισε και η καλυτέρευση